Έλα, Λάκη, την μπάλα. Την μπάλα, φέρει την μπάλα. Πού είναι η μπάλα? Την μπάλα, ρε. Α, πείνασε τώρα. Θέλει να φάει. Μπάλα, πού είναι η μπάλα? Φέρει τη, Λάκη. Φέρει την μπάλα. Έλα, έλα. Πάμε. Πάμε, Λάκη, παίξε, παίξε. Ωραίος. Μπράβο. Έλα, έλα, έλα. Δώσε εδώ την μπάλα. Την πάρω εγώ τώρα. Δώσ' του. Έλα. Οπ. Γρήγορα, πιάσου. Έλα, έλα, έλα. Την πάρω εγώ την μπάλα. Όπα. Δώσε. Πάμε. Δώσε. Του κάνει εντύπωση που είναι μεγάλη έτσι κόκκινη μπάλα. Θα την πάρω την μπάλα. Έλα, πάμε. Πάμε. Πάτε, ναι. Έλα. Δεν μπορείτε να δαγκώσει. Ναι, θα ανάψουμε. Το βράδυ. Καλύτερα θα είναι το βράδυ, θα θέλετε. Γι' αυτό θα κάνει δώρο αυτός. Πάρω τώρα, την πάρω εγώ πέρα. Πάτε με. Όπα. Όπ. Ξέχα πάρτε. Πάρτε μαζί. Όπα. Είναι ωραίος ποδοσφαιριστής. Εκεί κάτι κουτουλιές. Κοίτα. Άντε ρε. Πάρτε ρε. Έτσι. Πάμε. Τερματοφύλακας πρώτος. Τρέχα. Άντε ρε. Φέρτε την εδώ. Όχι τριανταφυλλιά, στην πήγες. Όχι, πάει. Θα την τρυπήσεις τώρα εκεί. Έλα, πάμε. Πάμε, Λάκη, πάμε. Να την μπάλα. Όπα. Κοίτα και το πυγνής μου κάνει την μπάλα. Όχι, μπήκε μέσα στην τρύπα. Α, τι θες να κάνουμε? Να το πάω πιο μπροστά. Α, ναι, εντάξει.